Την Δευτέρα ξεκινήσαμε με ζωντανή σύνδεση με Αυστρία. Την Τρίτη πήγαμε στο Μόναχο, πήγαμε στη Γερμανία. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με ζωντανή σύνδεση και θα πάμε στην Ρώμη, θα πάμε στην Ιταλία. Ο Δημήτρης μας βάζει και στο κλίμα. Ξέρετε, είναι μια δύσκολη, μια περίεργη χρονική περίοδος για τις χώρες της Ευρώπης και όχι μόνο, σε μια παγκόσμια κλίμακα η αλήθεια είναι. Ωστόσο, εκεί στην Ιταλία, ο αριθμός των ανθρώπων που χάνουν τη ζωή τους σε συνάρτηση πάντα με το ποσοστό των εμβολιασμένων είναι μικρότερος σε σχέση και με την Ελλάδα και με την πλειονότητα βέβαια των χωρών της Ευρώπης. Δηλαδή, τι προκύπτει, συμπερασματικότητα, πηγαίνουν καλά στην Ιταλία. Πάμε στην Ρώμη, εκεί θα συναντήσουμε την κυρία Μαρία Ταμουρίδου, είναι Ελληνίδα ξεναγός, θα έχουμε ξαναπεί, να την ευχαριστήσω και να την καλησπερίσω. Καλησπέρα σας, καλησπέρα και από μένα στην παρέα σας. Να σας ευχαριστήσουμε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Σε ποιο σημείο βρίσκεστε? Στην θρυλική πιάτσα Del Popolo. Βέβαια. Πλάτες μου είναι ο Βελίσκος, τον οποίο έφερε ο Αύγουστος το 10 π.Χ. του αιώνα. Είναι μια από τις πιο όμορφες πλατείες της πόλης. Μία ώρα πίσω είστε, σωστά, 5 το απόγευμα. Ακριβώς. Σε εμάς είναι 17.05, ναι. 5 και 5. Υπάρχει κίνηση απόγευμα Τετάρτης εκεί στο κεντρικό σημείο? Να σας κάνω μια έτσι. Λοιπόν, υπάρχει πώς, αλλά όχι όπως κάποτε φυσικά. Ναι. Βλέπετε σκηνικά εδώ. Ναι. Φυσικά είναι και η ώρα τέτοια, είναι ηλιοβασίλεμα βέβαια. Είναι μια καθημερινή φυσικά μέρα, οπωσδήποτε δεν έχει τον κόσμο που έχει τις Παρασκευές από το Κύριακα. Αναφορικά τώρα με το κλίμα, εκεί έκανα ένα πρόλογο. Είπα ότι πάνω κάτω η Ιταλία τα πηγαίνει καλά, δηλαδή σε σχέση πάντα με τις απώλειες σε ανθρώπινες ζωές, κρατάει καλά. Αυτό σημαίνει ότι οι εμβολιασμοί και το υψηλό ποσοστό των εμβολιασμένων, και η Βάλια Μπούη καλύπτει το ρεπορτάζ και το γνωρίζει πολύ καλά, έχει βοηθήσει, κυρία Ταμουρίδου? Βεβαίως και έχει βοηθήσει. Μην ξεχνάμε ότι το 85% των πολιτών είναι εμβολιασμένοι. Είμαστε εμβολιασμένοι. Τώρα βέβαια υπάρχουν και κρούσματα, δεν λέω, αλλά σίγουρα όπως είπατε στον πρόλογό σας, σε σύγκριση με το πώς ξεκινήσαμε, πάμε πάρα πολύ καλά. Και μπορώ να σας πω ότι η Ιταλία είναι η πρώτη χώρα στην Ευρώπη που έχει δώσει το παράδειγμα εμβολιασμού. Εύχομαι να συνεχίσει τώρα και με την τρίτη δόση φυσικά. Ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά, δειλά-δειλά. Τα μέτρα φυσικά αυξάνονται και θα αυξηθούν σίγουρα, ναι, για τους μη εμβολιασμένους. Τώρα τι μέτρα θα πάρουν, ακόμα δεν ξέρουμε, δεν γνωρίζουμε, αλλά ψιθυρίζεται ότι θα πάρουν αυστηρά μέτρα. Ξέρετε, και στην... να πιστούν και αυτοί, ούτως ώστε δεν υπάρχει άλλη λύση. Η λύση είναι ο εμβολιασμός. Και για να πάρουμε τη ζωή στα χέρια μας. Δεν υπάρχει άλλη λύση πραγματικά. Πολύ σωστό το μήνυμα. Όπως και εμείς άλλωστε έχουμε πάρει μέτρα που αφορούν κυρίως τους ανεμβολίαστους πολίτες. Και βλέπω, ναι, και έχω και εδώ και μια έρευνα της CDC για τη χορήγηση της αναμνηστικής δόσης να είναι πλέον υποχρεωτική για όλους. Οπότε περιμένουμε να δούμε αν αυτό... Να γίνεται υποχρεωτική για όλους, ναι, βέβαια. Ναι, αυτό ακούγεται. Αν γίνει πραγματικότητα. Βέβαια βλέπουμε στην Αυστρία, στη Γερμανία... Μπαίνουν σε ένα καθεστώς, κυρία Ταμουρίδου, σε ένα καθεστώς lockdown και σκληρών περιορισμών. Στην Ιταλία έχει ξεκινήσει συζήτηση, υπάρχει κάποια τοποθέτηση που να οδηγεί σε ένα σκληρό lockdown, σε φιλολογικό επίπεδο? Για τη στιγμή όχι, αλλά για τη Βόρειο Ιταλία που υπάρχουν κρούσματα, ναι, λόγω του ότι ο κόσμος είναι πολύ επαναστατικός, δεν θέλει να μπει σε μέτρα εμβολιασμού και τα αποτελέσματα δυστυχώς είναι... αρνητικά. Εκεί υπάρχει ένα lockdown, δηλαδή 20 δήμοι στη Βόρεια Ιταλία μιλάμε. Από τις 18 και μετά θα είναι τα πάντα κλειστά. Κυρία Ταμουρίδου, ναι, τελευταία ερώτηση στους αρχαιολογικούς χώρους. Κίνηση υπάρχει? Βεβαίως και υπάρχει. Σίγουρα επαναλαμβάνω, δεν είναι αυτό που συνέβαινε πριν τον COVID. Λείπουν οι Αμερικάνοι, λείπουν οι Ασιάτες, λείπουν οι Άπωνες, δυστυχώς. Υπάρχουν όμως, οι Ευρωπαίοι είναι πιο τολμηροί, ταξιδεύουν και μπορώ να σας πω ότι το καλοκαίρι πήγε πάρα πολύ καλά όσον αφορά τους Έλληνες που έχω ξαναγήσει. Πραγματικά ο κόσμος έχει ανάγκη να γνωρίσει, να ξεφύγει. Και κριτικοί δηλαδή, μπορεί να βρίσκονται τώρα εκεί. Κριτικοί υπάρχουν αυτή την περίοδο. Έχω ξαναγήσει και κριτικού. Συναντάω, γιατί πάντοτε το κονταράκι μου κρατάω πάντοτε την ελληνική σημαία. Με πλησιάζει κόσμος.
και υπάρχουν αρκετή κριτική. Έχω ξεναγήσει αρκετούς αυτονισμούς. Με το καλό να ξεναγήσετε και εμάς, κυρία Ταμουρίδου. Μακάρι, το εύχομαι να κοπιάσετε όποτε θέλετε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χαρά μου για μένα. Πραγματικά, τώρα θα ήθελα να σας πω και κάτι, επίσης να προσθέσω, αν έχω λίγο χρόνο. Βέβαια. Ότι και τα μουσεία και οι αρχαιολογικοί χώροι, τα πάντα είναι ανοιχτά. Φτάνει με το βάουσερ, γιατί όλα τα εισιτήρια βγαίνουν online, ναι. Δεν υπάρχουν ουρές. Και οπωσδήποτε υπάρχει αυστηρός έλεγχος όσον αφορά το Green Pass. Σωστό, χωρίς σωστό, αυτό, παντού. Δεν μπαίνουμε πουθενά. Και οπωσδήποτε και καλά κάνουν, και μάλιστα η Ιταλία είναι πάρα πολύ σχολαστική. Δηλαδή μάλιστα. Δεν είναι επιπόλαιτο, βλέπω και φεύγω. Όχι, πρέπει πραγματικά. Δεν ζητάνε ταυτότητα, για όνομα του Θεού. Ναι. Γιατί αυτό θα σημαίνει μεγάλες καθυστερήσεις, τέλος πάντων. Αλλά είναι πάρα πολύ σχολαστική όσον αφορά μάλιστα. Το Green Pass. Να και, καλά κάνουν, και καλά κάνουν. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Την καλησπέρα μας. Να είστε καλά, γεια χαρά. Την καλησπέρα μας. Λοιπόν.